Και γεια σας gamers, Dark εδώ. Και σήμερα έχουμε ένα opening με κάποια παιδιά και ανοίγει ο SMP, ο Eternal SMP. Και είναι, όπως καταλάβετε, ένας καινούριος SMP. Είναι κάτι σαν το revamp του Ambitious. Και θα συστήσω τα members σιγά σιγά. Εδώ είναι ο κύριος Tech Host, γνωστός ως ο μαυροκέφαλος με την άσπρη μπλούζα. Εδώ είναι ο White Ninja TV, που αυτός παίζει να είναι ρατσιστής γιατί δεν του αρέσουν οι μαύροι ninja. Εδώ είναι ο Unforgiven που δεν θα μας συγχωρήσει ποτέ, δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω γιατί. Εδώ είναι ο Νίκος, ο Super Νίκος, γιατί δεν ξέρω τι έχει στα βυζιά του. Και εδώ είναι εδώ βλέπουμε το γέρο του σερβερ, τον Μαγούλη, τον Γύφτο, δεν ξέρω, ο Γεγορμάιτη. Η φάση ξέρεις ποια είναι, ότι ο Τέχκος πήγε για γουτ. Έφυγε ρε. Και εδώ έχουμε τον Ντε Χάρι GR που φοράει ένα κόκκινο πουκάμισο με μια άσπρη φανέλα που σε λίγο θα γίνει κόκκινη και φανέλα από τα αίματα. Αυτά είναι τα members. Τους κανόνες τους ξέρετε, ότι δεν έχει grief, δεν έχει να κλέβεις items, μαλακίες. Άμα θες να πάρεις κάτι απλά αφήνεις ένα sign ότι ποιος είσαι και τι πήρες. Δεν έχει κανείς game mode 1, τους έχω κάνει όλους δύο μαζί και τον εαυτό μου. Οπότε ναι, θα χωριστούμε ή σε teams ή σε solo, ανάλογα το τι θέλει ο καθένας. Αυτά. Ναι, επίσης ξέχασα να πεις ότι έχουμε off το PvP. Ακριβώς στην αρχή, γιατί άμα ήταν on το PvP αυτή τη στιγμή θα είχαμε πάνω από 500 kills. Λείπουνε κάποιοι, ο οποίος είναι ο Συραπτικός. Οι οποίοι ρε βλάκα. Οι οποίοι είναι ο Συραπτικός, ο Just, ο Another Guy και ο Screeper και ο Κουλμανάκος. Ναι. Οι host που χωστάρουμε. Βούλωνε. Λοιπόν, πες εσύ. Αυτό πες. Η host που χωστάρουμε είναι η Round Host. Θα υπάρχει κάτω στο description νομίζω από όλα τα παιδιά. Θα μας στείλεις εσύ link. Ναι, Μαλάκες βγήκε 5 λεπτά το opening. Δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτοί που λείπουνε δεν ξέρω γιατί λείπουνε, αλλά θα κάνουν επεισόδιο, δεν ξέρω τι θα κάνουν. Lol. Λοιπόν, ξεκινάμε. Χωριστείτε σε teams οι μόνοι σας, δεν ξέρω πού θα χωριστείτε. Τα λέμε. Καλή αρχή σε όλους. Bye. Αλάχου Ακμπάρ. Bye.